επικοινωνία μαζί σας. Όπως γνωρίζετε, με την αυτοδιοίκηση έχω μια μακροχρόνια σχέση. Έχω θητεύσει 20 χρόνια στην πρωτοβάθμια αυτοδιοίκηση, κάποια από αυτά και ο Δήμαρχος της Χαλκίδας, και αντιλαμβάνομαι ότι είμαι σε έναν πολύ οικείο χώρο. Με τους περισσότερους από εσάς έχω μια κοινωνική σχέση, άρα μπορώ και μιλώ ελεύθερα και άνετα, χωρίς να προσπαθώ να στολίσω, να οροποιήσω τον λόγο. Θέλω να ευχαριστήσω τον Δήμαρχο και τον Πρόεδρο που μου δίνει τη δυνατότητα μιας μικρής τοποθέτησης. Αντιλαμβάνομαι ότι έχω περιορισμένο χρόνο. Θα προσπαθήσω σε αυτό το σύντομο χρονικό διάστημα που έχω στη διάθεσή μου να πω τρία πράγματα τα οποία θεωρώ σημαντικά. Είναι γεγονός ότι η τοπική αυτοδιοίκηση δοκιμάζεται. Η τοπική αυτοδιοίκηση χτυπήθηκε άσχημα. Είναι από αυτούς τους θεσμούς που πραγματικά με βάση το μνημόνιο κατέθεσε στον κρατικό κορβανά ίσως το μεγαλύτερο μερίδιο, ίσως το μεγαλύτερο μερτικό. Οι περικοπές, το ξέρετε πολύ καλά, γιατί ασχολείστε και την παράδοση του τοπική αυτοδιοίκηση αρκετή, είναι πάνω από 53% και με τις τελευταίες μειώσεις που έγιναν, ίσως φτάσει και σε αυτό που λέει ο κ. Δήμαρχος, δηλαδή ακόμα και στο 60%. Το ίδιο μειώσεις υπάρχουν και στη ΣΑΤΑ, στη Συλλογική Απόφαση Τοπικής Αυτοδιοίκησης, που ξεπερνάει το 8,5% και υπάρχει και μία μείωση στα προνοιακά επιδόματα. Όλα αυτά κάνουν την ενασχόληση των ανθρώπων με την τοπική αυτοδιοίκηση ιδιαίτερα δύσκολη. Θέλω να τονίσω ότι υπάρχουν ευτυχώς δήμοι που προσπάθησαν και κατάφεραν να υποκαταστήσουν την απουσία του κοινωνικού κράτους. Υπάρχουν δήμοι που στάθηκαν αλληλέγγυοι στο δοκιμαζόμενο Έλληνα πολίτη και ιδιαίτερα σε αυτές τις κοινωνικά ευπαθείς ομάδες που από τη μία στιγμή στην άλλη βρέθηκαν μετέωροι. Μιλώ για αυτούς τους ανθρώπους που ήταν κοντά στη σύνταξη, ξαφνικά βρέθηκαν χωρίς μεροκάματο. Μιλώ για τα σπίτια τα οποία έχουν όλα τα μέρη τους ανέργους. Μιλώ ακόμα και για δομές όπως είναι το κοινωνικό παντοπολείο, όπως είναι η παιδική σταθμή. Να μην κουράζω, αξίζουν θερμά και νομίζω ότι η πολιτεία οφείλει, θερμά συγχαρητήρια, και η πολιτεία οφείλει να αναγνωρίσει αυτή την τιτάνια προσπάθεια, να παραλαμβάνω, αρκετοί, αν όχι οι περισσότεροι δήμοι στη χώρα. Το τρίτο στοιχείο που θέλω να ανατονίσω είναι ότι ο νομός της Εύβοιας ευτύχησε αυτή την περίοδο να έχει δύο. Παρακαλώ. Έλεγα λοιπόν ότι ευτύχησε να έχει δύο βουλευτές σε υπουργικές θέσεις και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό, αρκεί βεβαίως να αξιοποιηθεί αυτή η δυνατότητα προς όφελος της ευρωπαϊκής κοινωνίας. Δεν θα το σχολιάσω, απλά το επισημαίνω ως θετικό στοιχείο. Θα έπρεπε, εν πάση περιπτώσει, να λειτουργεί ως θετικό στοιχείο. Από την άλλη, αντιλαμβάνεστε ότι υπάρχουν σοβαρά προβλήματα που έχουν να κάνουν με τον νομό, αν θέλετε, με την αποβιομηχάνηση ιδιαίτερα της ευρύτερης περιοχής της Χαλκίδας. Μιλάμε ότι αυτή την ώρα δεν λειτουργεί καμία μονάδα, η Σέλμαν, Τσαγούσογλου, Τσιμετάδικο, είναι γνωστά σε εσάς. Και θα μου πείτε τι σχέση έχει η Χαλκίδα με την Ιστεδία, έχει και μάλιστα αμεσότατη, γιατί αντιλαμβάνεστε υπάρχει ένας κύκλος οικονομίας στην τοπική αγορά, ο οποίος τη στιγμή που έχει σπάσει, που έχει διαρρευθεί, αντιλαμβάνεστε ότι επηρεάζει και εσάς. Το μέγα ζήτημα της περιοχής, επιτρέψτε μου το χαρακτηρισμό, χωρίς καθόλου υπερβολή, είναι το ζήτημα των μικρών νησιών. Είναι δηλαδή αυτή η απαξίωση το τελευταίο διάστημα σε ό,τι έχει να κάνει με τις αμαρτικές πηγές. Θέλω να σας διαβεβαιώσω ότι από την δική μου πλευρά και με βάση ένα έγγραφο που έστειλε ο Πανελλήνιος Σύλλογος Ιαματικών Πηγών από Θεσσαλονίκη συγκεκριμένα, κατατέθηκε μία επίκαιρη ερώτηση και περιμένουμε την απάντηση. Να σας πω με λίγα λόγια τι λέμε. Ήδη έχει επέλθει οικονομικός μαρασμός σε αυτές τις περιοχές. Με κυρίαρχο το ζήτημα της δικής μας πόλης της Ερυθρού. Θέλω να σας πω επίσης ότι σε αυτή την επίκαιρη ερώτηση γίνεται αναφορά για κάποιες, θα έλεγα, λοβιτούρες σε εισαγωγικά η λέξη ή χωρίς εισαγωγικά, να λαμβάνω το κόστος της ευθύνης του χαρακτηρισμού. Δηλαδή πάρα πολλοί γιατροί
με τα 150 ευρώ που μπορούσαν, εν πάση περιπτώσει, να δώσουν ως επίδομα λιτρών, τα καθοδηγούσαν, τα κατεύθυναν σε συγκεκριμένους φυσικοθεραπευτές, με αποτέλεσμα αυτό το πενιχρό εισόδημα που θα μπορούσαν να έκανε οι τοπικές οικονομίες, αυτό εξανεμλήθηκε και σχάθηκε. Τέλος, και κλείνοντας με αυτό, είναι στη διάθεσή σας όχι τώρα για να χαϊδεύω αυτιά, ούτε να φτιάχνω έτσι κλίμα θετικής αποδοχής. Είναι αλήθεια ότι οι βουλευτές σε όλη την επικράτεια, όταν δεν είναι κυβερνητικοί, έχουν περιορισμένες δυνατότητες άμεσης παρέμβασης. Και το λέω αυτό γιατί η Δημοκρατική Αριστερά, και μια που είμαι υπεύθυνος και κομματικά και κοινοβουλευτικά για την τοπική αυτοδιοίκηση, τον Ιούνιο του 2012 πήρε μια μεγάλη απόφαση, αλλά παράλληλα και μια υψηλότατη ευθύνη και ένα πολύ μεγάλο ρίσκο να συμμετέχει σε μια κυβέρνηση συνεργασίας, ένα συνεργατικό και κυβερνητικό σχήμα. Δυστυχώς δεν είναι της παρούσης, αλλά πολύ σύντομα να σας πω ότι αυτή η κυβέρνηση κατάφερε σε ένα μεγάλο βαθμό να διώξει, να αποκρούσει τον κίνδυνο εξόδου της χώρας από την Ευρωζώνη. Δεν κατάφερε όμως να πετύχει, αυτό που ήταν το δεύτερο στίγμα, να σταθεί η κοινωνία όρθια και βεβαίως πολλές επιλογές και πολλές αποφάσεις της κυβέρνησης, της τρικομματικής τότε, ήταν αποφάσεις μιας περισσότερο μονοκομματικής κυβέρνησης, δηλαδή είχε κυρίαρχο στοιχείο μονοκομματικής κυβέρνησης. Το αφήνω αυτό, έρχομαι στον Ιούνιο του 2013, η Δημοκρατική Αριστερά, αντιλαμβανόμενη ότι πλέον δεν μπορεί να είναι χρήσιμη σε αυτή την συνεργασία, δεν μπορούσε να αποδεχτεί όλες αυτές τις αποφάσεις οι οποίες είχαν εξοχή, είχαν φύγει από την αρχική προγραμματική συμφωνία, αποφάσισε να αποχωρήσει. Αυτό δεν σημαίνει ότι δεν έχει ευθύνη απέναντι στο λαό της χώρας, απέναντι ακόμα μεγαλύτερη στους ψηφοφόρους της που συντίμησαν με ένα 6,3% τον περασμένο Ιούνιο. Υπό την έννοια αυτή είμαι εδώ και για να απολογηθώ, αλλά περισσότερο για να ακούσω, για να απογραφτώ. Και στο βαθμό που εσείς μου υποδείξετε πού θέλετε να στοχεύσω με την κοινοβουλευτική μου δράση, που είναι συγκεκριμένη, δηλαδή μέσω ευθύνων ερωτήσεων, μέσω παρεμβάσεων σε υπουργεία, να είναι και σε εσάς στο βαθμό που μπορώ ωφέλιμος. Κύριε Δήμαρχε, να μην κουράσω άλλο, σας ευχαριστώ πάρα πολύ